στιγμή της φέρμας. Όλα παγώνουν. Παντελή! Παντελή! Κάπου έχει ένα καθαρό! Έλα πιο μπροστά σου καθαρό! Πάμε Ρεξ! Μπράβο! Μπράβο! Μπράβο Παντελή! Μπράβο Ρεξ! Μπράβο Ρεξ! Φέρτη! Φέρτη Ρεξ! Φέρτη! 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 Μπράβο! Κάτσε! Κάτσε Ρεξ! Κάτσε! Μπράβο! Μπράβο! Μπράβο Ρεξ! Ναι, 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 ναι. Ναι. Μπράβο! Μπράβο Παντέλο! Μπράβο! Είδες που πήγε μέσα στην πουρναγιά που ήταν. Μπράβο πατέρα μου! Μπράβο! Μπράβο! Γράφτηκε κιόλας τώρα τι έχουμε γράψει. Μπράβο Ρεξ! Μπράβο! Και στην τώρα μπράβο που τη βρήκε πρώτη. Μπράβο! Άστη είναι μανιασμένος. Μπράβο! Άστη! Μπράβο! Έλα τώρα! Σου ήρθε και η μέρα μου, όχι ήταν τίποτα. Δεν προλάβαινα να ρίξω. Έπεσε την έριξε ο ξάδερφος. Ωραία μπεκάτσα. Μεγάλη. Έλα τώρα! Μπράβο! Μπράβο Παντελή! Μπράβο! Τώρα μαλάκα.